Τέτοιο πράγμα δεν έχουμε ξαναζήσει ποτέ. Όλα αυτά τα χρόνια ακόμα και μεγάλοι άνθρωποι που μας λέγανε δεν το έχουν ξαναζήσει αυτό το φαινόμενο. Ήταν πάρα πολύ το νερό. Οπότε εγώ είμαι 44 χρονών, τέτοιο πράγμα δεν έχουμε ξαναδεί. Γνωρίζουμε ότι στο Πήλιο πέφτουν μεγάλες ποσότητες, στη Ζαγορά Πηλίου, αλλά αυτό το πράγμα ήταν πρωτοφανές.